Για δεύτερη νύχτα συνεχίστηκαν τα επεισόδια βόρεια του Παρισιού με εξαγριωμένους νεαρούς να πετούν βόμβες μολότοφ κατά της αστυνομίας και να βάζουν φωτιά σε αυτοκίνητα. Στη διάρκεια των ταραχών στην περιοχή Βαλντουάζ, σε απόσταση 40 χιλιόμετρων από το Παρίσι, έγιναν 9 συλλήψεις ενώ κινητοποιήθηκαν 180 αστυνομικοί. Οι διαδηλωτές πυρπόλησαν 15 αυτοκίνητα και δεκάδες κάδους απορριμμάτων, ενώ πέταξαν βόμβες μολότοφ σε παιδικό σταθμό και στο τοπικό δημαρχείο. Κατά τα επεισόδια που συνέβησαν τις δύο τελευταίες νύχτες μετά από το θάνατο ενός νεαρού στα χέρια της αστυνομίας νωρίτερα μέσα στην εβδομάδα, δεν υπήρξαν τραυματίες. Οι σωροί 21 γυναικών και ενός άνδρα εντοπίστηκαν την Τετάρτη πάνω σε λέμβο στη Μεσόγειο, ανακοίνωσαν οι γιατροί χωρίς σύνορα. Η οργάνωση τόνισε πως περισσότεροι από 200 πρόσφυγες και μετανάστες, οι οποίοι επέβαιναν στη φουσκωτή λέμβο, διασώθηκαν. Σύμφωνα με τους γιατρούς χωρίς σύνορα, οι σωροί βρισκόταν για ώρες στη λέμβο. Τουλάχιστον 14 είναι οι νεκροί και 72 οι αγνοούμενοι από τις καταρακτώδεις βροχές που πλήττουν από χθες το πρωί την επαρχία Χενπέι βόρεια της Κίνας. Σύμφωνα με την επαρχιακή υπηρεσία υδάτινων πόρων, οι βροχοπτώσεις έχουν προκαλέσει καταστροφές σε 19 επαρχίες. Σχεδόν όλοι οι μεγάλοι ποταμοί της επαρχίας Χενπέι ξεχύλισαν, προκαλώντας ζημιές σε 11 φράγματα, 2 υδροηλεκτρικούς σταθμούς και 112 σταθμούς τηλεπικοινωνιών, πλημμυρίζοντας συνολικά 40.000 στρέμματα καλλιεργήσιμης γης. Ο Τεντ Κρούζ δεν τήρησε την υπόσχεσή του να υποστηρίξει την επιλογή του κόμματος για τη διεκδίκηση του προεδρικού αξιώματος, δήλωσε φανερά ενοχλημένος ο υποψήφιος των Ρεπουμπλικανών για την προεδρία των ΗΠΑ Ντόναλντ Τραμπ, σχολιάζοντας την επιλογή του γερουσιαστή. Κατά την ομιλία του στο συνέδριο των Ρεπουμπλικάνων που πραγματοποιήθηκε στο Κλίβελαντ, ο Τεντ Κρούζ αναφέρθηκε στην υποψηφιότητα του Τραμπ μόνο μία φορά, αποφεύγοντας να εκφράσει την υποστήριξή του. Την ίδια ώρα, έξω από το χώρο του συνεδρίου, η αστυνομία προχώρησε σε 18 συλλήψεις διαδηλωτών, καθώς κάποιοι προσπάθησαν να βάλουν φωτιά σε αμερικανική σημαία.